Αν θυμάστε, όταν ψηφίσαμε το όχι που έγινε ναι, το ναι έπαιρνε 43% στον Γκάλοπ, το όχι έπαιρνε 42%. Τα αποτέλεσμα του το όχι πήρε 65% και το ναι 35%. Άρα τα Γκάλοπ ποτέ δεν είναι αληθή. Ποτέ δεν δείχνει την πραγματική εικόνα. Δυστυχώς, δεν μπορούμε να περιμένουμε, όπως έχει πει και ο Αριστοφάνης, από αυτούς που μας κατέστρεψαν να μας σώσουν. Γεια σας. Ευχαριστώ όλους εσάς που σήμερα είστε εδώ. Ιδιαίτερα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Ευρωβουλευτή μας, τον κύριο Μανουήλ Φράγκο, ένα Ευρωβουλευτή που έχει κάνει πάνω από 300 παρεμβάσεις στην Ευρωβουλή. Η παράταξή μας, η μοναδική παράταξη, η οποία καταψήφισε τη Μέρκοσουρ για τα μεταλλαγμένα τρόφιμα, καταψήφισε να στείλουμε όπλα στην Ουκρανία, καταψήφισε χθες το chat control. Από ό,τι γνωρίζετε όλοι, από το chat control χθες που ψηφίστηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα ελέγχουν τα πάντα. Το τι στέλνουμε στο κινητό μας, που μιλάμε, ακόμα και που κάνουμε live. Είναι ο Ευρωβουλευτής που είναι υπέρ των αγροτών, υπέρ των εργατών, υπέρ των ελεύθερων επαγγελματιών, υπέρ όλων των Ελλήνων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους υποψήφιους που είναι μαζί σήμερα εδώ, την κυρία Μαρία Βιτινίδου, που είναι τομεάρχης ανάπτυξης του Νοτιού Ελλάδος, την κυρία Άννη Γρεπότη, η οποία είναι υποψήφια στο νομό Μεσσηνίας, τον φίλο μας και δημοσιογράφο Γιώργο Γαριφάλου, που είναι υποψήφιος στο νομό Σάμου. Με συγχωρείτε να έχω ξεχάσει κάποιον, γιατί έχει αρκετό κόσμο. Αν με ρωτήσει κάποιος πόσο θα πάρει η ελληνική λύση, ή τα Γκάλοπ δείχνουν 8%, 6%, 9%, 10%, δεν ασχολούμαστε με τα Γκάλοπ. Τα Γκάλοπ δεν δείχνουν την πραγματική εικόνα. Η αγάπη του κόσμου και η καθημερινότητα δείχνουν την πραγματική εικόνα. Και μας αρέσει, δεν μας αρέσει, εμείς όπου πάμε δεν μας κατηγορεί κανένας. Βρισκόμαστε στις λαϊκές, βρισκόμαστε στο πεζοδρόμιο καθημερινά και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι έχουμε μια μεγάλη αγάπη του κόσμου. Εμένα προσωπικά ποτέ δεν έχει πάρει κάποιος να με ρωτήσει τι θα ψηφίσω. Τα Γκάλοπ και οι τηλεοράσεις απευθύνονται σε μια ηλικιακή ομάδα πάνω από 35 χρονών. Κάτω από 35 χρονών κανείς δεν βλέπει τηλεόραση, από ό,τι γνωρίζετε. Όλοι ασχολούνται με τα ίντερνετ, με τα μίντια και με άλλα μέσα ενημέρωσης. Άρα τα Γκάλοπ που βλέπουμε στην τηλεόραση δεν δείχνουν την πραγματική εικόνα. Και θα σας φέρω ένα τρανό παράδειγμα. Αν θυμάστε, όταν ψηφίσαμε το όχι που έγινε ναι, το ναι έπαιρνε 43% στον Γκάλοπ, το όχι έπαιρνε 42%. Τα αποτέλεσμα του το όχι πήρε 65% και το ναι 35%. Άρα τα Γκάλοπ ποτέ δεν είναι αληθή. Ποτέ δεν δείχνει την πραγματική εικόνα. Την πραγματική εικόνα τη δείχνει η καθημερινή επαφή με τους πολίτες. Αυτό δείχνει η πραγματική εικόνα. Και αυτό που βλέπουμε εμείς είναι η αγάπη του κόσμου προς τον Πρόεδρό μας και προς όλα τα μέλη της ελληνικής λύσης. Με ρωτάει κάποιος, γιατί θα κατέβεις με την ελληνική λύση? Γιατί θα ασχοληθείς με την ελληνική λύση ενώ έχεις πρόταση με άλλα κόμματα να ασχοληθείς? Με άλλα κόμματα που είναι στην κυβέρνηση. Η απάντησή μου ήταν πάρα πολύ απλή. Γιατί είναι το μοναδικό κόμμα που έχει πρόγραμμα πάνω από 400 σελίδες στο διαδίκτυο, το οποίο είναι εφαρμόσιμο και πραγματοποιήσιμο, το οποίο μπορεί να δει ο κάθε πολίτης ανά πάσα στιγμή. Έχει πρόγραμμα για την υγεία, τον πρωτογενή τομέα, για την άμυνα, για τους λαθρομετανάστες, για τα πάντα. Είναι το μοναδικό κόμμα που έχει πάνω από 400 σελίδες πρόγραμμα αναρτημένο στο διαδίκτυο. Και όχι ένα απλό πρόγραμμα, πρόγραμμα εφαρμόσιμο. Γιατί όταν μιλάει ο πρόεδρος και τα στελέχη της ελληνικής λύσης, πάντα τοποθετούνται με τεκμηριωμένα στοιχεία και είναι το μοναδικό κόμμα που έβγαλε το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ, στάθηκε δίπλα στα θύματα των πεντεμπών, είναι το κόμμα των σκεπτόμενων Ελλήνων. Είναι το μέλλον της Ελλάδας. Γι' αυτό θα πολιτευτώ με την ελληνική λύση. Για να ξαναγίνει η πατρίδα μας ελληνική και να πάψει από χώρα που είναι σήμερα και πρέπει να ξαναγίνει χώρα. Δυστυχώς η Ελλάδα πια δεν είναι χώρα, είναι χώρος. Αυτό λέει πάρα πολλά. Και σύνθημά μας του Προέδρου, ο Πρόεδρος έχει δώσει ένα σύνθημα. Και ξέρετε όλο αυτό. Πρώτα η Ελλάδα, πρώτα οι Έλληνες. Για να ξανακάνουμε την πατρίδα μας ελληνική. Δυστυχώς δεν μπορούμε να περιμένουμε, όπως έχει πει και ο Αριστοφάνης, από αυτούς που μας κατέστρεψαν να μας σώσουν.
Βλέπουμε ότι τα ίδια κόμματα είναι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο εδώ και 50 χρόνια. Τα μνημόνια που έχουν περάσει 16 χρόνια έχουν μπει σε τρίτο μνημόνιο και δεν βλέπουν μια καλυτέρευση στην ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Κάθε μέρα η ζωή μας γίνεται και πιο δύσκολη. Σύνθημά μας είναι ένα. Είπαμε, πρώτα η Ελλάδα, πρώτα οι Έλληνες. Πριν 1,5 χρόνο, ένας συνεργάτης και φίλος γύρισε και μου είπε, θα σου κάνω μια ερώτηση, γιατί έχεις προτάσεις από πολλά κόμματα. Του λέω, παρακαλώ, έχεις, μου ένα μαγαζί. Του λέω, μάλιστα. Ξαφνικά αρρωσταίνεις, μου. Και θέλω να το διαχειριστείς, μου λέει, το μαγαζί σου. Η επιχείρηση σου κερδοφόρα. Έχεις, μου λέει, το Μητσοτάκη, έχεις το Τσίπρα, έχεις το Σαμαρά, έχεις τον Ανδρουλάκη. Όπα, του λέω. Αυτή είναι άνεργη και άνεργη. Και έχεις και το Βελόπουλο. Ποιο θα βάλεις στο διοικήσει? Το Βελόπουλο, του λέω. Που είναι ελεύθερο επαγγελματίας. Ξέρει πώς τη σημαίνει αγορά. Μπράβο, του λέει. Σταύρο, μου λέει, έλα μαζί μας. Ακολούθησε και εσύ τον δρόμο το δικό μας. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε σήμερα εδώ. Να είστε καλά.